σημείο ο Κωνσταντίνου δεν μπόρεσε. Η μπάλα είναι έξω από την προσπάθεια του Τσόκολιτς. Βγάζει μπαλιά, καλή στην περιοχή, κεφαλιά, μεγάλη ευκαιρία που πάει χαμένη από τον Τσιταϊσβίλη. Προσποιείται απάνω στον Κέρκες, χαμηλά μπαλιά, Σαμάρας δεν μπορεί να αγγίξει την μπάλα και να την σπρώξει ουσιαστικά προς την εστία της ΑΕΛ, που έχει να αντιμετωπίσει τον Κατσαβάκη και ο Σκοπελίτης. Ο Φρέντι όμως κράτησε, καλή μπαλιά, βρίσκει τον Κλέτο στην περιοχή, μεγάλη ευκαιρία, ο Νάκης σώζει σε κόρνερ. Νικολάου εκτελεί, περνάει μπάλα, ο Κωνσταντίνοφ νηδιάστηκε. Στην συνέχεια η κατοχή είναι για την ΑΕΛ ή κόρνερ. Πάσα για τον Λαμπάν, έκανε κίνηση πολύ καλή, την είδε και την μεταβίβασε σωστά την μπάλα. Του Λεβακαμπέση και η ευκαιρία θα φέρει τον γκολ με τον Νικολάου. 1-0 η ανόρθωση. Περνάει από τον Κέρκες, μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση. Πήγε να σιγουρέψει τον γκολ. Πάσε κάτω Τσιταϊσβίλη, τον γκολ δεν θα γίνει όμως. Πάει μπάλα στον Φρέντι που παίρνει στην περιοχή πλάγια. Θέλει χώρο εκεί. Θα τον βρει, κάνει το σουτ και θέλει την μπάλα στα δίκτυα. Και βγάζει τώρα καλή μπαλιά στην περιοχή. Ο σώζει με κεφαλιά, ο Κωνσταντίνου σώζει. Προσποιείται, βγάζει τώρα την μπαλιά, βρίσκει τον Σκοπελίτη. Τσιταϊσβίλη δεν βρήκε χώρο για το σουτ. Ξανά ο Μπαρτών. Πάσα για τον Σκοπελίτη. Το γύρισμα, ευκαιρία, Λαμπά, νέο γύρισμα και ο Σώσιμπες θέλει την μπάλα στα δίκτυα.